Γεια σας, καλώς ήρθατε στο Crosswalk. Είμαστε η STEAM Team, η ομάδα STEAM της Α τάξης του 3ου Γυμνασίου Καλαμάτας. Το πρόβλημα είναι ότι οι οδηγοί δεν σταματάνε στις διαβάσεις. Η λύση είναι το Crosswalk, Get Paid and Be Safe. Ακολουθήσαμε τα 5 στάδια του Design Thinking του Stanford School. Στο πρώτο στάδιο κατανοήσαμε την οπτική του χρήστη, προσδιορίσαμε το πρόβλημα και μελετήσαμε παρόμοιες εφαρμογές. Σκεφτήκαμε διάφορες ιδέες και βρήκαμε πολλές εναλλακτικές λύσεις. Έπειτα φτιάξαμε το πρωτότυπο μοντέλο της μακέτας μας. Τέλος, κάναμε τον έλεγχο της εφαρμογής για κινητά και τάμπλετ. Κατά τη διάρκεια υλοποίησης του έργου, μιλήσαμε online με μέντορες. Στο πλαίσιο της δράσης γνώρισε τον κόσμο του STEM, που υλοποιεί το Tipping Point. Η δράση έχει στόχο μαθητές και μαθήτριες να γνωρίσουν τις STEM επιστήμες. Οι μέντορες είναι επαγγελματίες από STEM κλάδους που συνομιλούν με μαθητές και μαθήτριες μέσω live ομαδικών συνεδριών και μας έδωσαν την ευκαιρία να γνωρίσουμε με απλό και κατανοητό τρόπο τις επιστήμες STEM, τις εφαρμογές τους και τα επαγγέλματα που σχετίζονται με αυτές. Κατασκευάσαμε μία μακέτα η οποία δείχνει μία διάβαση στο λιμάνι της Καλαμάτας στην οδό Ναβαρίνου. Στην έξυπνη αυτή διάβαση υπάρχει μια κάμερα που αναγνωρίζει τις πινακίδες των αυτοκινήτων. Και ένας αισθητήρας ο οποίος ανιχνεύει αν υπάρχουν πεζοί στη διάβαση. Αν υπάρχουν πεζοί που περνούν τη διάβαση και το αυτοκίνητο σταματήσει, τότε στην εφαρμογή ο οδηγός κερδίζει 5 λεπτά του ευρώ. Για να εγγραφτείτε στην εφαρμογή, πατήστε το κουμπί εγγραφή. Ύστερα προσθέστε τα στοιχεία σας, όνομα, επίθετο, πινακίδα, email, password. Για να συνδεθείτε, εισάγετε email και password. Προσοχή, να έχετε γράψει τα σωστά στοιχεία σας. Κάθε φορά που ανοίγει ο χρήστης την εφαρμογή, αρχικά βλέπει το διαθέσιμο υπόλοιπό του. Για να χρησιμοποιήσει μια θέση στάθμευσης στα δημοτικά πάρκινγκ, πρέπει να έχει συλλέξει τουλάχιστον 50 λεπτά του ευρώ και να αγοράσει μια κάρτα πατώντας το κουμπί πληρωμή πάρκινγκ.